Καλά, συνεχίστε εδώ, καλησπέρα. Καλησπέρα, δεν κόψουμε τίποτε. Είστε καλά. Δώστε ένα χειροκρότημα για τον δρόμο που μας φιλοξενά απόψε. Ένα χειροκρότημα για τη Σοφία που κάνουμε το πρώτο opening. Και ένα χειροκρότημα για τον Γιώργο Κυριάκου που μόνο για μια ευκαιρία να με απόψε. Άσε να είμαι ο τελευταίος που ζήτησε να έρθει. Πάλι καλά τον υπέγγια στα παιδιά που κάνουν feedback απόψε και να ξανακάμαστε stand-up, τέλος πάντων. Γιώργος Κυριάκου, παιδιά, ένας από τους δασκάλους μου στο stand-up. Γιώργος Κυριάκου, ένας από τους δασκάλους μου στο stand-up.